Υπάρχουν, ναι, μπαρ, ταβέρνες, εστιατόρια, αυτά βοηθάνε πολύ στην γαλάζια οικονομία, όπως το λέτε εσείς, αυτό που δηλαδή ουσιαστικά θέλετε να σας πούμε. Όμως, δυστυχώς εμείς είμαστε μια περιοχή που δεν έχουμε θάλασσα, οπότε δεν μπορούμε να σας πούμε κάτι περισσότερο πάνω σε αυτό. Ό,τι βλέπουμε και εμείς όταν επισκεπτόμαστε τα δικά μας μέρη, τα οποία είναι παραθαλάσσια και βλέπουμε τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Αυτά είναι ουσιαστικά τα πράγματα τα οποία δίνουν χρήματα, να το πω έτσι, στις περιοχές που έχουν βρέχονται από θάλασσα. Είτε είναι και τα νησιά μας φυσικά, που είναι πάρα πολλά στην Ελλάδα, και αυτά με αυτόν τον τρόπο εξακολουθούν να λειτουργούν και να δίνουν δουλειά στον κόσμο, τέλος πάντων, τον χώριο, αλλά ο τουρισμός είναι κυρίως από όλο τον κόσμο. Είπαμε, οι ταβέρνες, εστιατόρια και διάφορα, ας πούμε, θαλάσσια έτσι, επαγγέλματα, όχι επαγγέλματα, τα σκάφη που νοικιάζουν, κάποιοι, ας πούμε, σε τέτοιες περιοχές. Αυτά. Okay. And what jobs do you know related to this here? Did you answer both questions? Yes. Thank you. Yeah. Okay. Ευχαριστώ και εγώ. Thanks a lot. Να είστε καλά.